Τα υπεύθυνη εδώ, ψυχή του γκρουπ. Πολλά έργα. Για να σε δω, αγόρι μου. Πω ένας μικρός που φτιάχνει εδώ πράγματα. Από πού είσαι εσύ? Από Άμπελη. Άμπελη, το πελίτσα φτιάχνει, η ζωή. Κυρία Ψάρη, πάρε το έργο του μικρού. Θα το πάρω και Από την Άμπελη του Κωνσταντίνου. Έχουμε ένα πολουρίδες χαρτιού. Αυτό που σηκώνει το πράσινο, έτσι. Να δω και το έργο σου, εσένα Λεβέντη μου, μπράβο. Τι χεράκι είναι αυτό που ζωγραφίζεις. Κοίταξα με λίγο, έτσι μπράβο. Λοιπόν, η βιοποικιλότητας έχει μεγάλη ζήτηση. Και μικροί και μεγάλοι θέλουν κάτι να κάνουν, να βάλουν ένα μήνυμα, κάτι. Και εδώ σιδερώνουμε. Άννα, να σε δω. Η Άννα εδώ ζωγραφίζει, για να δούμε εδώ το καλλιτέχνημα. Θαύμα. Ο Κοκλίας έτοιμος. Και με ένα χέρι, με ένα χέρι. Και εδώ σιδερώνουμε. Και εδώ σιδερώνουμε. Το συντόνι της. Γίνεται μέσα, αφορά αυτό το σεντόνι της βιοποικιλότητας. Λίγο πολύ έχουν μπει ζωάκια, φυτά, πουλά, ό,τι έχει να μας προσφέρει η βιοποικιλότητα του πλανήτη μας. Έχουν ετοιμαστεί τα πρώτα 15 μέτρα και είναι πρωί της Τρίτης. Έχουμε ακόμα το απόγευμα της Τρίτης και θα συνεχίσουμε και την Τετάρτη το πρωί αύριο που τελειώνει η μαθητιάδα. Πάρε τα έργα, πάρε το Κωστή που ζωγραφεί. Μπράβο, Κωστή, και λες δεν ξέρεις να ζωγραφίζεις μετά. Κοίτα εδώ. Τώρα δεν ξέρω Δεν σύννεφα, βλέπει τον ποπλός. Μίμηση. Ωμα, καλή μας με ευκαιρία. Εδώ τις τρεις. Καλή μας με ευκαιρία. Συννεφάκια. Άντε εγώ τις τρεις συννεφάδες. Εδώ σιδερώνουμε. Εδώ σιδερώνουμε. Εδώ σιδερώνουμε. Εδώ η μαμά σου τακτοποιεί τα πανάκια. Λοιπόν, ομάδα εδώ που κάνει το σεντόνι βιοποικιλότητας. Έχουμε διαλέξει να κάνουμε αυτό το σεντόνι γιατί φέτος παγκόσμια είναι το έτος βιοποικιλότητας. Με στόχο να κάνουμε προσπάθειες ο καθένας με τον τρόπο του ώστε να βοηθήσουμε να μην μειωθεί η βιοποικιλότητα του πλανήτη ή αν υπάρξει μειών μικρότερο. Εμείς σε αυτό συμβάλλουμε. Να σας πω τι κάνουμε. Θα ζωγραφίσετε. Όλος ο χώρος. Ναι, μισό. Γιατί εμείς το γάτο δεν είναι πρόβλημα. Ναι. Πάρε και αυτό. Πάρε και εκείνο. Άντε και εμείς. Στάτε εδώ και εμένα που δουλεύω. Έλα γόρι μου. Να μας βγάλεις και εμάς. Μα πάρε και το δικό σου έργο. Με βγάζεις που σιδερώνω. Εγώ σιδερώνω. Είμαι η γιαγιά. Γιαγιά όμως δεν είμαι. Δεν έγινα. Το μάθω το πήρες. Το γίνεται σεντόνι. Αυτά θα γαζωθούν όλα και θα γίνουν ένα μεγάλο σεντόνι. Πέρυσι κάναμε και αυτό. Θα το δείτε και στην τηλεόραση. Θα το κάνουμε παρέλαση αύριο. Έλα, πάρε και άλλο πανί. Πέρυσι κάναμε 27 μέτρα σεντόνι. Να μην λέμε και να μην λέμε. Φέτος δεν ξέρουμε πόσο. Δεν πρέπει. Πάρε και αυτό.
κασούλες. Πάρε και την ταμπέλα εκεί για να την έχουμε. Τα κορίτσια κάνουν δίαιτα. Δεν μπορεί να κρύβει. Δεν είναι καλό αυτό. Πέρσι μόνο το πέλι. Ναι, πέρσι το είχαν καλύψει όλο από την έκρηξη. Έτσι από πήρε χρήμα. Το κόσμο το δώσαμε όμως εκείνο. Μα θέλουν και ειδήσεις και για τους. Το κάνουν και να κάνουν.